Καλησπέρα σας, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι. Είναι μεγάλο σχολείο για μας, κύριοι, το γεγονός ότι ακούσαμε σήμερα εδώ όλη αυτή τη γνώση συσσωρευμένη. Εγώ θα ήθελα να σταθώ λίγο στον αγώνα που δίνουμε και οι 42 υποψήφοι της Ελιάς στο ανανεωμένο ψηφοδέλτιο, οι οποίοι γυρίζουν όλη την Ελλάδα για τη μάχη της παράταξης αλλά και του Σταυρού. Ξέρετε, βρισκόμαστε πρόσωπο με τον ευρωσκεπτικισμό, ο οποίος πηγάζει κυρίως από την καθημερινότητα, από τα προβλήματα της καθημερινότητας από τη μια και από το γεγονός ότι στα μάτια των συμπολιτών μας η Ευρωπαϊκή Ένωση φαντάζει κάτι μακρινό. Το προηγούμενο διάστημα είχε συνδεθεί μόνο με τις έννοιες πακέτα και κονδύλια. Δεν μπορούν να κατανοήσουν πώς μπορεί η γραφειοκρατία των Βρυξελών και της Ευρωπαϊκής Ένωσης να απαντήσει στις δικές τους αγωνίες. Το πρόβλημα της ανεργίας που τείνει να γίνει εκρηκτικό και φτάνει στο 27%, θα συμφωνήσουμε, κύριε Μουζέλη, η ανάπτυξη δεν μπορεί να το ανασχέσει. Το προηγούμενο χρονικό διάστημα, 7-13, το Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο δαπάνησε το 10% του ευρωπαϊκού προπολογισμού, 75 δις. Και την επόμενη περίοδο θα ξεπεράσει τα 60 δις. Στη χώρα μας η κοινωνική συνδρομή ξεπέρασε τα 4,5 δις και θα ξεπεράσει την επόμενη περίοδο τα 3,5 δις. Παρ' όλα αυτά, ενώ είχαμε απορρόφηση, ενώ είχαμε αξιοποίηση, η ανεργία δεν έχει ανασχεθεί. Ξέρετε γιατί δεν φτάνουν. Δεν φτάνει ο προπολογισμός αυτός της Ένωσης. Βέβαια, ρωτάνε οι πολίτες, άλλες δράσεις γιατί δεν είναι στοχευμένες? Ναι, γιατί υπάρχει γραφειοκρατία. Γιατί τα προγράμματα της κοινωνικής οικονομίας χρονίζουν 2 χρόνια τώρα. Γραφειοκρατικός θεσμός, ο οποίος είναι ο δέδαλος που βρίσκει μπροστά του κάθε πολίτης. Είναι δύσκολο να εξηγήσουμε και το επιχειρούμε σαν τεχνοκράτες και τώρα στα πρώτα βήματά μας στην πολιτική, πώς είναι δυνατόν να έχει επιδοτούμενο επιτόκιο από το Ταμείο Επιχειρηματικότητας ένας επιχειρηματίας που θέλει να σώσει την επιχείρησή του και όταν φτάνει να το πάρει, η τράπεζα ζητάει προσημειώσεις και εγγύησεις. Ναι, γιατί απαιτείται διαπραγμάτευση. Διότι υπάρχουν προαπαιτούμενα που δεν είχαν προβλέψει την κρίση και πρέπει να αρθούν προσωρινά, ασφαλιστική φορολογική ενημερότητα. Είναι δύσκολο ένας συνταξιούχος που πήρε ένα πρόγραμμα για να ανασκευάσει το σπίτι του για επάρκεια, να το κάνει δηλαδή καλύτερο, με πιο περιβαλλοντικούς όρους, να του λέει η τράπεζα ότι με 8.000 εισόδημα δεν μπορείς να πάρεις το άτομο δάνειο του 30%. Αυτά είναι αγκυλώσεις και εμείς πρέπει να τα αντιμετωπίσουμε. Χτυπάμε την πόρτα τους καθημερινά. Δεν είμαστε οι φορείς, όπως ακούστηκε προηγουμένως, ούτε οι εκπρόσωποι ανθρώπων και προσώπων που πλήγωσαν την παράταξη και δεν τίμησαν την εμπιστοσύνη του δημοκρατικού χώρου. Με αυτούς ασχολείται η δικαιοσύνη και ίσως και η ιστορία. Εμείς είμαστε οι νέοι εκπρόσωποι της Ελιάς και οφείλουμε να λέμε αλήθειες. Αλλά ξέρετε κάτι, πολλές φορές, όσο και αν είναι δύσκολο να αντιπαλέψουμε αυτόν τον ευρωσκεπτικισμό, αυτή την κατάσταση, επιλέξαμε τον δύσκολο δρόμο, τον δρόμο της ευθύνης. Είμαι περίπου συνομήλικος με τον κύριο Τσίπρα. Και εμένα θα μ' άρεσε σε μια τηλεοπτική εκπομπή μόνο να κάνω 100.000 προσλήψεις. Δεν θα το κάνω. Και ξέρετε γιατί? Γιατί δεν μου επιτρέπεται να λαϊκίσω και θέλω την επόμενη μέρα, όταν θα ξαναεπιστρέψω στη δουλειά μου, να κοιτάζω τους συναδέλφους μου στα μάτια ότι δεν είπα ψέματα και δεν είπα ξύλινα λόγια. Είμαι πεπισμένος και είναι η πεποίθησή μου ότι η πολιτική μας που έχει φτάσει στο τελευταίο σκαλοπάτι απαξίωσης, λόγω της ισοπεδωτικής κριτικής, της ανέξοδης κριτικής, λόγω της αγανάκτησης, της οργής, θα υποδομηθεί ξανά από ανθρώπους της διπλανής πόρτας του απέναντι γραφείου της γειτονιάς. Θέλω να πιστέψετε στον αγώνα που κάνουμε και δανείζομαι το μότο των Ευρωπαίων Σοσιαλιστών ότι χτυπάμε την πόρτα σας για μια ψήφο. Ανοίξτε μας. Αξίζουμε λίγο από τον χρόνο που δεν έχετε. Σας ευχαριστώ πολύ.